Τι είναι αυτό που δεν αλλάζει και δεν μπορούν να αλλάξουν γι' αυτά? Δυστυχώς, 20 ολόκληρα χρόνια αυτό το συνδικαλιστικό κίνημα ενδιαφέρεται μόνο για την αναπαραγωγή του εαυτού του και τα αποτελέσματα είναι ολέθρια. Έτσι, αγαπητοί συνάδελφοι, γεννήθηκαν οι κουτρουμάνιδες, οι κουτσούκοι, οι πρωτόπαπες. Αυτή είναι η σκληρή αλήθεια. Μιλήστε για αυτούς τους εργαζόμενους. Αυτοί έχουν οδηγήσει τους εργαζόμενους να αποστρέφονται το συνδικαλισμό, να ακούνε για συνδικαλιστή και να γυρνάνε την πλάτη, ή να χασκογελάνε πονηρά, ή να πηγαίνουν να τους ζητάνε πράγματα. Λες και ο συνδικαλιστής είναι πολιτευτής που τάζει ρουσφέτια. Συνάδελφοι, θα έρθει η ώρα που αυτό το λάθος που κάνατε σε αυτό το συνέδριο θα το αναγνωρίσετε. Εγώ είμαι σίγουρος γι' αυτό. Και θα θεωρήσετε πολύ σπουδαίο ότι αναγνωρίσατε το λάθος σας και θα κάνετε και αυτοκριτική και θα μας μέμφεστε και τότε πάλι ότι δεν σας αναγνωρίζουμε τάχα την δυνατότητα να κάνετε αυτοκριτική. Όμως θα είναι αργά. Όπως τώρα είναι αργά να λέτε ότι ήταν λάθος η στήριξη που παρήχατε στις κυβερνήσεις που μας οδήγησαν ως εδώ, έτσι και τότε θα είναι αργά να αποδεχτείτε αυτό το λάθος. Η συγγνώμη έτσι αποδεικνύεται πως είναι προσχηματική. Θέλω να πω μια κουβέντα. Πρέπει να γνωρίζετε ότι η πολιτική δεν είναι σαν τη χημεία, σαν τη φυσική πειραματική. Δηλαδή ανακατεύουμε τα υγρά τόσες φορές όσες χρειαστεί για να πετύχει το πείραμα. Στην πολιτική το λάθος έχει κόστος και έχει κόστος ανθρώπινο. Το κάνεις και φεύγει. Αλλά αυτό το φευγιό στοιχίζει ζωές, στοιχίζει αξιοπρέπειες, στοιχίζει δυνατότητες ανθρώπων να ζουν σαν άνθρωποι και να μην κοιμούνται στα πεζοδρόμια και να μην τρώνε μαζί με τα σκυλιά και να μην αυτοκτονούν. Δεν μπορούμε να λέμε ότι κάναμε λάθος. Τι θα πει κάναμε λάθος? Και δεν μπορεί αυτό το λάθος να επαναλαμβάνεται συνεχώς και με τον ίδιο τρόπο. Δεν έχουμε την πολυτέλεια στην πολιτική να διορθώνουμε εύκολα τα λάθη μας. Ασφαλώς και θα κάνουμε. Πρέπει να είμαστε όμως πολύ προσεκτικοί για να τα αποφύγουμε. Και πρέπει να έχουμε και τα αυτιά μας ανοιχτά σε αυτούς που μας τα επισημαίνουν. Και όχι να λέμε αυτά μας τα είπε ο τάδε και ο τάδε ανήκει στην αριστερά, άρα δεν τον ακούμε. Μας λέτε, συνάδελφοι της Πάσχε, ότι ουδέποτε κρύψατε την ιδεολογική σας ταυτότητα. Το διάβασα στο φυλάδιό σας. Μα δεν σας ζήτησε κανείς να την κρύψετε. Δεν σας το ζήτησε κανείς. Και δεν ξέρω για ποιους το λέτε. Σε ποιους απευθύνεστε όταν λέτε δεν κρύψαμε την ιδεολογική ταυτότητα? Ποιον αφορά αυτό το ζήτημα? Δεν σας το ζητήσαμε. Ζητάμε όμως να σκεφτείτε εσείς πόσοι χρησιμοποίησαν αυτή την ταυτότητα ως διαβατήριο για να διατηρούνται δεκαετίες σε υπουργικούς τόκους. Να ευτελίζουν θεσμούς και αξίες. Να ευτελίζουν πρώτα απ' όλα αγωνιστές που βρίσκονται στον χώρο της Πάσχε, οι οποίοι ντρέπονται να δουν τηλεόραση το Τζοχατζόπουλο να πηγαίνει στο κελί. Μπορεί σε αυτό το συνέδριο, επειδή είναι και Θεσσαλονίκη, 5 χρόνια πριν να τον χειροκροτούσαμε. Σε ό,τι μας αφορά, γιατί γίνεται πολλή συζήτηση, μα και εσείς είστε κομματικοί και δεν απεμπλέκεστε και δεν το ένα, και αφού απεμπλακήκαμε εμείς να απεμπλακείτε κι εσείς. Δεν το καταλάβαμε αυτό. Δεν το καταλαβαίνουμε αυτό. Γιατί πρέπει να απεμπλακούμε από την αριστερά? Ψήφισε τίποτα μνημόνια η αριστερά? Τι έκανε η αριστερά? Ποιο ήταν το αμάρτημά της αριστεράς? Συγκυβέρνησε με το λαός η αριστερά? Η αριστερά ψήφισε νόμους που καταργούν εργατικά δικαιώματα? Η αριστερά ψήφισε νόμους που διαλύουν τον κοινωνικό ιστό?
Και πρέπει δηλαδή να έχουμε ενοχές για την παρουσία μας, για τη στάση μας στην αριστερά. Έχουμε διαφορετικά κριτήρια για την εμπλοκή μας στην πολιτική. Στους πιο πολλούς από εμάς, δεν λέω σε όλους, αλλά στους πιο πολλούς από εμάς, αυτή η εμπλοκή με την αριστερά, αυτή η εμπλοκή με την πολιτική είχε κόστος τεράστιο. Τεράστιο. Πολλών ανθρώπων, μεταξύ και εμένα προσωπικά, οι οικογένειές μας βγαίνανε από τη φυλακή και περιμένουμε να τους δούμε. Δεν ήτανε βουλευτές να γυρνάνε δεξιά και αριστερά, και επειδή είναι και από τη βουλευτές θέλουν να κάνουν ένα σχόλιο. Συνάδελφοι, να μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Να μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Υπήρχαν υποψήφιοι βουλευτές της αριστεράς που ήταν στις εξορίες και ήταν υποψήφιοι βουλευτές. Και μπαίνανε επίτηδες υποψήφιοι βουλευτές από την αριστερά. Δεν μπαίναν ούτε για να πλουτίσουν, ούτε για να πουλήσουν μούρι, ούτε για να παντρευτούν στο Four Season, ούτε για να γυρνάνε με γκόμενες, ούτε για να έχουν μαζεράτη. Στεκότανε εκεί με ανιδιοτέλεια, βάλαν τα στήρια τους μπροστά για να υπερασπίσουν τους κοινωνικούς αγώνες. Αναρωτιόμαστε, συνάδελφοι, έχετε καταλάβει πού οδηγούν τα πράγματα με την απόφασή σας για τον αποκλεισμό των 18 συλλόγων? Έχετε καταλάβει πού οδηγεί ο δρόμος αυτός που διαλέξατε? Θα σας πούμε εμείς που οδηγεί. Οδηγεί σε ενδεχόμενες ρήξεις και αποχωρήσεις από αντιπροσωπευτικά προεδρία σε όλη την κλίμακα του συνδικαλιστικού κινήματος. Υπάρχει σοβαρό ενδεχόμενο πια, μετά από πολλά χρόνια στο συνδικαλιστικό κίνημα, να έχουμε μόνο παραταξιακά προεδρία. Και αυτό είναι πισωγύρισμα για το κίνημα, και αυτό αν γίνει, θα γίνει με ευθύνη των παρατάξεων της Πάσκε και της Δάκια. Αναρωτιόμαστε επίσης, έχετε καταλάβει εσείς, αλλά και οι δυνάμεις του ΠΑΜΕ, σε ποια χρονική συγκυρία επιλέξατε αυτή την πολιτική? Ευχαριστώ. Έχετε καταλάβει τη χρονική συγκυρία τι σημαίνει? Θα σας πούμε εμείς σε ποια χρονική συγκυρία. Θα σας πω ορισμένα στοιχεία. Μειώθηκαν κατά 14,34% οι επιχειρήσεις που προχώρησαν σε πρόσληψη προσωπικού. Αυξήθηκαν οι αλλαγές συμβάσεων από πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης σε μερικής απασχόλησης κατά 69,48%. Κατά 20,16% για την εκπεριτροπής εργασία με συμφωνία του εργαζόμενου και κατά 150,39% με μονομερή απόφαση του εργοδότη. Στη διετία Μάρτιος 10, Μάρτιος 12, οι μετατροπές των συμβάσεων σε πιο ευέλικτες μορφές απασχόλησης παρουσιάζουν αύξηση, προσέξτε το νούμερο, 424,71%. Και ξέρετε τι μας λένε? Ότι υπάρχουν πολλά περιθώρια ακόμα για πολύ περισσότερες συμβάσεις ελαστικές. Βρισκόμαστε στην εποχή της πλήρους αποδόμησης των εργασιακών σχέσεων και μιλάμε ότι δεν πρέπει συνάδελφοι συμβασιούχοι να έχουν συνδικαλιστικά δικαιώματα. Στο χώρο που εγώ εργάζομαι στον ενιαίο σύνδεσμο, υπάρχουν συμβασιούχοι 10 και 12 χρόνων στις χειρότερες δουλειές, στο ταμπάνι εκεί που πέφτει το σκουπίδι ή στο σταθμό μεταφόρτωσης στις πρέσες, 10 και 12 χρόνων, οι οποίοι δεν έχουν συνδικαλιστικά δικαιώματα. Ποια λογική μπορεί να το χωρέσει αυτό? Αυτή είναι η πολιτική συγκυρία. Το κάνετε τώρα που η αστική τάξη, τα κόμματα του δικομματισμού προσπαθούν απεγνωσμένα να βρουν σανίδα σωτηρίας να σωθούν.